Ένα σοβαρό επεισόδιο, το οποίο θα μπορούσε να θεωρηθεί και προσπάθεια πραξικοπήματος, συνέβη χθες το βράδυ της Παρασκευής στην πρωτεύουσα της Λιβύης, Τρίπολη, όπου ομάδα εξαγριωμένων φιλότουρκων ένοπλων Ισλαμιστών πολιόργησαν και εισέβαλαν στο ξενοδοχείο Κορίνθια, προσπαθώντας να εντοπίσουν την Υπουργό Εξωτερικών Νάιλα Αλ-Μαγκούζ αλλά και τον πρόεδρο Μοχάμετ Αλ-Μένφι, αφού το ξενοδοχείο χρησιμοποιείται και ως πρόχειρη έδρα του Προεδρικού Συμβουλίου. Ευτυχώς, οι πληροφορίες αναφέρουν ότι κανείς από τους δύο δεν βρισκόταν εκείνη τη στιγμή στο ξενοδοχείο, αλλά εντύπωση προκαλεί το μένος, αφού αναφέρεται ότι οι ένοπλοι δεν δίστασαν να σταματούν και να ερευνούν ακόμα και αυτοκίνητα στους γύρω δρόμους. Και όλα αυτά μετά την κοινή συνέντευξη τύπου του Τούρκου Υπουργού Εξωτερικών Μευλούτ Τσαβούσογλου και της Λίβιας ομολόγους του Νάιλα Αλ-Μαγκούζ, που δόθηκε τη Δευτέρα στην Τρίπολη, όπου η δεύτερη τόνισε ότι πρέπει να αποχωρήσουν από τη χώρα όλες οι ξένες στρατιωτικές δυνάμεις, συμπεριλαμβανομένων φυσικά και των τουρκικών, κάτι που ο Τούρκος Υπουργός αρνήθηκε, διαχωρίζοντας τους μισθοφόρους και όλους τους υπόλοιπους από τους Τούρκους, λέγοντας ότι έχουν προσκληθεί επίσημα από την κυβέρνηση. Είναι λοιπόν οφθαλμοφανές ότι η επισήμαση της Λίβιας Υπουργού Εξωτερικών προκάλεσε κλειδονισμούς στην Τουρκία και είναι εξίσου φυσικό πίσω από την εισβολή των ενόπλων στο ξενοδοχείο, που όπως είπαμε έχει άρωμα πραξικοπήματος, να είναι η Τουρκία. Η Τουρκία, που το μόνο που προκαλεί τα τελευταία χρόνια στην ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου είναι προβλήματα και που όπως φαίνεται δεν διστάζει να προσπαθήσει να προκαλέσει ακόμα και πραξικόπημα σε μια ξένη χώρα, την οποία απλά χρησιμοποιεί για τους μαξιμαλιστικούς και επεκτατικούς της στόχους. Όλα τα ξένα μέσα ενημέρωσης, με πρώτο το ειδησιογραφικό πρακτορείο Reuters, μεταδίδουν από το πρωί αυτή τη σοβαρή είδηση, αλλά και την απάντηση του άλλου φιλότουρκου Προέδρου του Ανώτατου Συμβουλίου του Κράτους, Μίσρη, στην κοινή δήλωση που εξέδωσαν οι πρεσβείες στη Λιβύη, της Γερμανίας, Ιταλίας, Ηνωμένου Βασιλείου, Γαλλίας και Ηνωμένων Πολιτειών, στην οποία ζητούν να μην γίνουν αλλαγές σε θέσεις που σχετίζονται με την προετοιμασία των εκλογών. Καθώς όπως φαίνεται, η Τουρκία έχει βάλει μπροστά το σχέδιό της να υπονομεύσει και να χειραγωγήσει την εκλογική διαδικασία. Όπως καταλαβαίνετε, συμβαίνουν απίστευτα πράγματα στη Λιβύη και η κατάσταση είναι πολύ ρευστή, αφού όπως έχουμε ξαναπεί, όπου πατήσουν πόδι οι Τούρκοι δεν φεύγουν με το καλό παρά μόνο με τη βία. Βέβαια, σε μια προσπάθεια να πέσουν οι τόνοι, ενώ στην αρχή εκπρόσωπος του Προεδρικού Συμβουλίου είχε πει τα πράγματα όπως είχαν συμβεί, αργότερα ο επικεφαλής του Προεδρικού Συμβουλίου Μοχάμετ Αλ-Μαμπρούκ δήλωσε ότι δεν υπήρξε απαγωγή, πυροβολισμοί ή κάποια επίθεση προς αυτόν ή το ξενοδοχείο, αφού εκείνη την ώρα ο ίδιος βρισκόταν εκεί και ότι το Προεδρικό Συμβούλιο θα συναντηθεί και θα συζητήσει με τις ομάδες που συμμετείχαν σε αυτή την ενέργεια. Ενώ από την πλευρά του, το τουρκικό κρατικό πρακτορείο ειδήσεων Ανατολού προσπαθεί και αυτό να υποβαθμίσει το περιστατικό, φιλοξενώντας δηλώσεις Ισλαμιστών διοικητών της επιχείρησης Ηφαίστειο της Οργής, οι οποίοι είπαν ότι δεν υπήρξε εισβολή. Απλά θέλαμε να συζητήσουμε κάποια θέματα με το Προεδρικό Συμβούλιο. Αυτά φυσικά σε μια διαστρέβλωση της πραγματικότητας, αφού έχουν αναρτηθεί βίντεο στα social media τα οποία δείχνουν ένοπλους άνδρες να φωνάζουν και να εισβάλλουν στο ξενοδοχείο. Και εμείς απλά αναρωτιόμαστε, τι άλλο πρέπει να κάνει η Τουρκία για να ξυπνήσει η Δύση και να τη βάλει στη θέση της.